Che cosa fai? Che cosa fai? Ragazza? Mia ragazza. Στις γραμμές θα είναι. Από εκεί. Να γκουάρντα εγώ από εδώ, Στάσου. Γιατί έφυγες? Δεν ήθελα να μείνω άλλο. Θες να κάτσουμε λίγο εδώ? Έχει υγρασία. Δεν είσαι μαθημένη? Εμένα μου αρέσει η υγρασία. Έχω βρεθεί πολλές φορές στους δρόμους μεσάνυχτα. Μ' αρέσει να ρουφάω την ομίχλη, την υγρασία, την ερημιά. Και είναι σαν να ξαναγεννιέμαι, όπως τώρα κοντά σου. Εσύ έχεις αυτό το κάτι άλλο. Τι είναι αυτό? Κάτι άλλο. Κάτι διαφορετικό. Κάτι που δεν λέγεται με λόγια. Γιατί ήρθες απόψε? Είναι το Ντέλη. Είναι κάποιος που τον εκβιάζει και θα χάσει ό,τι του έχει απομείνει. Πρέπει να τον βοηθήσουμε. Μόνο γι' αυτό ήρθες? Δεν ξέρω. Για να σε βλέπω καλύτερα. Πατρίδα μου γλυκιά. Τραγκαντρούμ, το καρμπανάκι. Τραγκαντρούμ και ξανά μανά τραγκαντρούμ και τραγκαντρούμ. Τραγκαντρούμ, το καρμπανάκι. Τραγκαντρούμ και ξανά μανά τραγκαντρούμ και τραγκαντρούμ. Τι να κάνω? Τραγκαντρούμ το καμπανάκι. Τραγκαντρούμ στάσεις θυσίο. Τραγκαντρούμ στάσεις κολοκυθού. Μη μου το πεις. Κυριάκο. Βλάση. Εσύ είσαι ρε. Εγώ. Ζεις ακόμα ρε, δεν Τι πέθανε. είναι αυτά που λες χτύπα ξύλο. Και που ήσουν τόσα χρόνια ρε συνάδελφε Εντραμ. Και που δεν ήμουνα. Στην Αυστραλία ήμουνα. Θυμάσαι τότε που δουλεύαμε στο τραμ το 11. Εσύ τραμπαγέρης και χωρίς παρτοράκι. Αν θυμάμαι, εγώ έλεγα τότε να φύγω, αλλά εσύ μπαρκάρισες. Εγώ έμεινα.
κόλλησα. Για κοίτα τύχη, να σε ξαναβρω ύστερα από τόσα χρόνια. Να σε κεράσω ένα κρασάκι.